Ο Κορδέρο, το σου, την μπάλα κοντράρει, γκολ! Από τον Κατίδη νομίζω σε αυτόν κοντράρισε η μπάλα και αυτός είναι που πανηγυρίζει έξω. Αλλά και δείτε πως τον κυνηγάνε οι συμπαίκτες του για να πανηγυρίσουν όλοι μαζί τον γκολ που ξαναδίνει προβάδισμα στην ΑΕΚ στο 84ο λεπτό. Ένα μάτς με όχι απλά συγκλονιστικό, νομίζω στα όρια του χιτσκοκικού πλέον,